Γιατί καμιά φορά και ο άντρας, κυρία μου, έχει τα δίκαια του. Έχει τα δίκαια του. Μπήκε μια γυναίκα, λοιπόν βρήκε τον άντρα της με μια γκόμενα. Απάνω, τι κάνεις εδώ, του λέει. Καλά, αυτή είναι ερώτηση πάντα η ίδια. Τι κάνεις εδώ, αφού βλέπεις, δεν βλέπεις τι κάνει. Τις κάνω αυτές τις ερωτήσεις, είναι οι ίδιες πάντα. Και η μανάδα δεν είναι. Πού πας? Θα βγεις έξω, αφού βλέπεις, στην πόρτα. Γυρνάει πίσω, ήρθες, δεν με βλέπεις μέσα. Τι με ρωτάς? Είναι αυτές οι ίδιες ερωτήσεις που γίνονται, ξέρω να βλέπεις. Τι κάνεις εδώ? Τι κάνω, να εδώ την έχω πάνω. Της λέει αυτός, δεν σταμάτησε, συνέχισε τις σούστες. Λέει ρέμισε και άκουσε. Τι να ακούσω, λέει τρέμω. Και θέλω να μου πείτε αν ο άνθρωπος τόσο είχε δίκιο. Οδηγούσες λέει το πρωί και βρήκα αυτή τη γυναίκα στην άκρη του δρόμου. Παραλίγο την πατήσω. Τι έχεις κόλληση μου, σου λέω βγαίνω έξω. Μου λέει δεν έχω φάει για κάποιες μέρες. Την έφερα σπίτι λοιπόν και την έβαλα να φάει από εκείνα τα μπιφτέκια που έχεις πάρει τη μέρα στην κατάψυξη. Πριν γίνανε με τα παγάκια, τα έβγαλα και τις τα έδωσα. Είδα τα παπούτσια της ότι ήταν τρίπια, της έδωσα ένα ζευγάρι από αυτά τα δικά σου που δεν τα φοράς γιατί έχουν φύγει από τη μόδα.